ομάδες. Πρώτα απ' όλα συγχαρητήρια στην ομάδα του Ηρακλείου, είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα με πάρα πολύ ταλέντο. Ήταν ο πιο αξιόμαχος αντίπαλος που συναντήσαμε φέτος στο πρωτάθλημα των εφήβων. Συγχαρητήρια στη δικιά μας την ομάδα, συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά. Ήταν και 19 όλα τα παιδιά που συμμετείχαν φέτος. Έχουμε 15 εφήβους και 4 παίκτες που συμμετείχαν φέτος στην εφηβική ομάδα. Είναι μια φιλοσοφία της ομάδας αυτή και είναι ένα δείγμα αυτό που δείξαμε σήμερα. Τώρα θέλουμε να ξεκουραστούμε λίγο. Ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι από ό,τι είδατε, κρίθηκε στις λεπτομέρειες. Όμως ήταν πολύ δύσκολη και η προετοιμασία μας για το παιχνίδι αυτό, λόγω του ότι λείπανε 4 παιδιά μας στην αποστολή του τρίτου για το σχολικό πρωτάθλημα. Παρ' όλα αυτά ανταπεξήλθαν όλα τα παιδιά με την ίδια θέληση, με το ίδιο πάθος και καταφέραμε να πάρουμε άλλο ένα επιτυχές αποτέλεσμα. Είναι γεγονός ότι ο τίτλος κρίθηκε σε αυτά τα δύο παιχνίδια. Ηράκλειο Εργοτέλης.